έναν πουλίν, μαύρα πουλίν, μαύραν αμών τη νύχταν. Ανοιχτής τριγύριζαν ο ιουρέρας σον κάστραν. Σον καστότυχα, τη μαύρο τραπεζούντας. Διωγμός, πόνος και κλάμα, προσφυγιά. Είμαι ο Βασίλης του Ζουρατσί και της Ζουρατσάβας από το ΕΙΡΕΠ, χωριό της Νεοκεσάριας του Πόντου. Ξεριζωμένοι και ο πάπου μου και η γιαγιά μου από το 1919, η γιαγιά με τη μαμά της, την αδερφή της, τους συγχωριανούς τους και άλλους συνοδοπόρους από τα γύρω χωριά της περιοχής. Τους είχαν συγκεντρώσει οι τσεντερμέδες, τους μεταφέρανε οδηπορικός στη Σεβάστια και από εκεί πάλι οδηπορικός μέσα από την κεντρική Μικρά Ασία, τη σημερινή Τουρκία. Χειμώνα, με χιόνια, κακουχίες, νηστικοί, ρακένδυτοι, χωρίς να μπορούν να έχουν πάρει τίποτα μαζί τους. Τους προχωρούσαν και να καταλήξουν μέσω Διάρμπακυρ στο Χαλέπι, την Αλεπό, σήμερα της Συρίας. Στην πορεία, μέσα από τα βουνά, από την πείνα και από το κρύο, η μητέρα της γιαγιάς μου πέθανε, δεν άντεξε στις κακουχίες. Ο τσεντερμές που τους συνόδευε, που ήταν από κοντά, πήρε το μαχαίρι, λέει η γιαγιά μου, τα έλεγε και έκλαιγε. Έσκησε το ζωνάρι της, λέει, και ό,τι είχε μέσα, τα 5 λίρες, μερικά κοσμήματα, ό,τι πολύτιμο μπόρεσε να πάρει μαζί της. Το άρπαξε, λέει, και την αφήσανε, τη σκεπάσαν με λίγα χιόνια και αναγκασμένοι από τους τσεντερμέδες συνεχίσαν την πορεία θανάτου. Στη συνέχεια της πορείας έχασε και το πρώτο παιδί της η γιαγιά μου, της πέθανε στα χέρια από την πείνα και από το κρύο. Και αυτό επίσης στα βουνά της Μικράς Ασίας το σκεπάσανε με χιόνια, γιατί δεν είχαν ούτε καν χρόνο να το κλάψουνε ή να το θάψουνε, και συνεχίσαν την πορεία μέχρι το Χαλέπι. Εκεί, λέει, τους έφαγε η πείνα, οι ψήρες και τα κρύα όλη την περίοδο αυτή. Η λίγη ενίσχυση που είχαν από τις συμμαχικές δυνάμεις, Γάλλοι, Αμερικάνοι, Ερυθρός Σταυρός, δεν έφτανε ούτε για τίποτα. Από το Χαλέπ μεταφερθήκανε στην Τρίπολη του Λιβάνου. Από εκεί με βαπόρια έφτασε η γιαγιά μου με τους συνοδοιπόρους τους στο Γήθιο της Πελοποννήσου. Από το Γήθιο μεταφέρθηκαν στη Ζάκυνθο. Από τη Ζάκυνθο στη Θεσσαλονίκη, κάθισαν μερικούς μήνες στη Θεσσαλονίκη, και από Θεσσαλονίκη κατέληξε με τους συνοδοιπόρους της από την ευρύτερη περιοχή της Στοκάτης και Νεοκεσάριας στην Αμφίπολη Σερών. Εκεί οι περισσότεροι διασκορπιστήκανε πάλι λόγω του ότι δεν μπορούσαν να επιζήσουν εκεί. Άλλοι φύγανε στα χωριά της Δράμας, άλλοι στα χωριά της Καβάλας, και μέχρι το 1930 είχε καταλήξει και η οικογένεια των δικών μου στο ορφάνι Καβάλας, όπου γεννήθηκε ο πατέρας μου και εγώ αργότερα. Όλη αυτή η ταλαιπωρία διήρκησε πάνω από 3 χρόνια. Με λίγα λόγια, 3 χρόνια στους δρόμους, από το 1919 έως το 1923, 22-23.
Η Κρόμ, τη χαρά στο πουλίν, τη τραγωδή η μάνα, μωρού κασέλαν έχτισεν, ασυλήρα στο ξύλον. Επίκεν φορτοδέματα, της κεμεντζές τα κόρδας, εφορτώθεν η άκληρος, το λίμψανον της ψήσατς, και ερχίνεσεν το κλάψιμον και τη μυρολογίαν. Οι ζωντανοί πεφέκανε των τόπων δε γενέθαν και φορτώθαν τα στενά τα νεκρικά κασέλας. Και φόρασαν τα σάβανα και ξέβανε στην στράτα την αγύριστον ντοπάι και ο πισκέρτε. Θεέ μου, δείξον τη δύναμις. Χριστέ μου, πίσον το θάμας. Πίσον με, πέτρινον κρεμών, άμμον τα λογοστάρε. Πίσον μεν πράσινον λιβάδ, άμμον τα λιβαδίαν. Πίσον με, ασάλευτον ρασίν, άμμον των αεπάβλων. Θεέ δείξον τη δύναμις. Χριστέ πίσον το θάμας. Πίσον μεν ποταμόπετραν, βαρύν την καταράχτα. Πίσον με αν θέλεις μικρόν λιθάρ, πίσον με αν θέλεις χώμαν. Θέμ, πίσον με ίντεν θέλτς, μόνο σον τόπομ άφσμε. Άφσμε αδάνα θαύκουμα, σον τόπον τε γενέθα. Στο μνήμανο που έθαψα, τη μάνα μου και τον Κύρι μου. Ενώθαν τα κλαψίματα και τα μυρολογίας, ενώθαν ουλ και πέρανε τη ποταμή των δρόμων. Η στράτα παρεστένευεν και διαβάτ και χόρναν. Σο κάθε βήμαν και ποδάρ έρχουσαν και άλλ ενούσαν. Από Θεού ξανέρχεψαν, να κρούγνε τα καμπάνας, χωρίς δεσπότια τα γην και διάκου συνεργίαν. Καμπάνας μικρά και τρανά, κρούγνε δοξολογίαν. Χρόνια ήρθαν και πέρασαν, καιροί ήρθαν και πάγνε, και η καμπάνα των τρανών αναμένει, δίχως γλώσσαν, δίχως λαλίαν. Εμπέν αέρας και βοά, άνεμος και μου γκρίζει, εμπέν ευχάς και τραγωδί, μπαίνε κατάρας κλαίει. Εμπαίνε και το ορώματα, τη μέρας και τη νύχτας, και κρούει, και κλαίει, και τραγουδεί, και θλίφκεται ο κόσμος. Der 19. Mai ist der Gedenktag des Völkermordes an den Griechen aus Pontus. 50% der damaligen Bevölkerung, 353.000, haben ihr Leben auf grausamste Art verloren. Heute erklären wir uns als Agathe solidarisch mit den Griechen aus Pontus und vereinen unsere Stimme. Agathe ist der Zusammenschluss von 7 Völkern: Armenier, Griechen, Assyrer, Aramäer, Dersima, Esiden, Koschkiris und arabische Aleviten, die selbst Genoziderfahrungen haben. Unser Ziel ist die Anerkennung der Genozide und die Förderung der Erinnerungskultur, damit diese nicht in Vergessenheit geraten und weltweit keine weiteren Genozide stattfinden. Wir sind alle Pontos-Griechen, hoch mit der Solidarität. Wir sind alle Pontos-Griechen. Wir vergessen nicht. Wir sind alle Pontus-Griechen. Versöhnung geht durch Entschuldigung. Wir sind alle Pontus-Griechen. Ohne Anerkennung keine Vergebung. Wir sind alle Pontus-Griechen. Die Zeit heilt nicht alle Wunden. Erst recht nicht, wenn keine Übernahme von Schuld, von Verantwortung und von Anerkennung erfolgen. Wir sind Pontus-Griechen, miteinander sind wir stark. Σήμερα είναι 19 Μαΐου. Εγώ είμαι ο Αχμέτ Ασκάρ από την τουρκοκρατούμενη Αλεξανδρέτα και σήμερα όλοι είμαστε πόντιοι. Σεβασμός μεταξύ των λαών. Όχι στην καταπίεση. Στη μνήμη των προγόνων μας.
μακριά από αντιδικίες. Κοντά στις φιλίες. Μακριά από έχθρες. Όχι στην εκμετάλλευση. Είμαστε όλοι αδέρφια. Μακριά από καταστροφές. Όχι στις φυλετικές διακρίσεις. Για πάντα ειρήνη. Plus jamais de génocide. Όχι στους πολεμικούς εξοπλισμούς. Ποτέ ξανά γενοκτονίες. Ναι, στην ευημερία. Στόχος, συνοχή και συνέχεια. Όντως, δικαίωμα στη μνήμη. Κατέβηκαν οι Τούρκοι να πιάσουν τάχα τον θείο μου, αυτόν, τον αδερφό. Αλλά λέγει η γιαγιά μου ότι δεν είναι εδώ. Τότε πιάσανε, είχε ακόμα έναν αδερφό και μπροστά στα μάτια της μάνας σκότωσαν το 18χρονο γιο. Θυμάμαι, πάντα θυμάμαι. 19 Μαΐου τιμώ αυτή την ημέρα. Χάθηκαν πάρα πολύ. Πρέπει να δικαιωθούν οι αζικοχαμένοι νεκροί ή χιλιάδες νεκροί. 353.000. Θέλω να απαντήσω στον απέναντι γείτονα Τούρκο. Για να υπάρχει φιλία πρέπει κάποιος να καταλάβει τα λάθη του. 19 Μαΐου. Φίλε, να το θυμάστε. Γνωρίζουμε και θυμόμαστε ποιοι διέπραξαν αυτό το μεγάλο έγκλημα. Πρέπει να δείξουμε και στην Ευρώπη ποιοι είμαστε και τι ζητάμε. Εμένα μου δίνει εντολή η λογική μου. Να κρατώ ζωντανή την ψυχή μου και να μην ξεχνώ. Γι' αυτό προσπαθώ να τιμώ την ημέρα αυτή. Για όλους αυτούς που χάθηκαν άδικα. 19 Μαΐου, ημέρα μνήμης. Πόντος, πατρίδα μου αγαπημένη, σε βλέπω και ο πόνος παραμένει. Τα Άγια βουνά της Σουμελά δοξολογούν την Παναγιά. Τα δάκρυα να σταματήσει, ποτέ μη λησμονήσει. Τη λύτρωση να φέρει σαν φωτεινό αστέρι. Πόντος, πατρίδα μου αγαπημένη, ζεις για πάντα και κι άλλο φέρνει. Ο Σεφέρης είπε, σβήνοντας ένα κομμάτι από το παρελθόν, είναι σαν να σβήνει και ένα αντίστοιχο κομμάτι από το μέλλον. Γι' αυτό δεν ξεχνάμε. Έχουμε χρέος να θυμόμαστε. 19 Μαΐου, ημέρα μνήμης. Την πατρίδα μου έχασα, έκλαψα και πόνεσα. 353.000 ψυχές ζητούν δικαίωση. Η μνήμη των προγόνων μας πρέπει να γιορτάζεται όπως της αρμόζει από όλους μας. Και εγώ έχω υποχρέωση να θυμάμαι. 19 Μαΐου, γι' αυτό είμαι εδώ, για να μην ξεχνώ. Αναγνώριση. Τιμή στους προγόνους μας. Ζωντανή η παράδοσή μας. Συνεχίζουμε γενιά προς γενιά. Δεν ξεχνάμε. Αγωνιζόμαστε με αγάπη. Για την ειρήνη. Ξαγρυπνώ και θυμάμαι τον πόντο, σκιές μαύρες, εικόνες βουβές. Η μνήμη μου τείχος απόρθητο, ως το θάνατο θα μένω στο χθες. Στον πόντο αν βρεθείς, ποτέ μη λησμονήσεις. Το νερό του είναι από το αίμα σου. Το χώμα από το κορμί σου και ο αέρας που φυσά από την αναπνοή σου. Γενοκτονία ήτανε, τον θάνατο σκορπίσανε. Ποτέ μας δεν ξεχάσαμε όσες ψυχούλες χάσαμε. Η ανάμνηση θα είναι αιώνια. Όχι άλλες γενοκτονίες. Όχι άλλος πόνος. Όχι άλλο αίμα. Θέλω έναν κόσμο φτιαγμένο με συμπόνια και αλληλεγγύη. Ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Αγαπώ όλο τον κόσμο, έτσι μου έμαθαν μόνο να αγαπώ. Να μην χάσει άλλο καμία μάνα το παιδάκι της, όχι στους πολέμους. Δίκτυο Ποντιακών Σωματείων Βόρειας Ρινανίας, Βεσφαλίας και Βρυξελών. Η ισχύς εν τη ενώση.